Γεια σας παιδιά, η Χριστίνα κυρία είναι εδώ. Σήμερα είναι παραμονή Χριστουγέννων, δηλαδή μία μέρα πριν τα Χριστούγεννα. Σήμερα, όπως σας είχαμε υποσχεθεί, έχουμε την τέλεια ιστορία να σας διαβάσουμε που λέγεται τι άλλο, η νύχτα πριν τα Χριστούγεννα. Επειδή όμως αυτή η ιστορία είναι στα αγγλικά, αποφασίσαμε με τη Ρία να το διαβάσουμε και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Έτσι όποια παιδάκια δεν καταλαβαίνουν ελληνικά θα τα ακούνε στα αγγλικά και όποιοι δεν ξέρουν αγγλικά στα ελληνικά. Είστε έτοιμοι? Πάμε να το διαβάσουμε. The night before Christmas. Η νύχτα πριν τα Χριστούγεννα. It was the night before Christmas, when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. The stockings were hung by the chimney with care, in hopes that Santa Claus soon would be there. The children were nestled all snug in their beds, while visions of sugar plums danced in their heads. And Mama in her kerchief and I in my cap had just settled down for a long winter's nap. Ήταν η νύχτα πριν τα Χριστούγεννα και σε ολόκληρο το σπίτι κανένας δεν ήταν ξύπνιος, ούτε ένα τόσο δα μικρό ποτικάκι. Οι κάλτσες ήταν κρεμασμένες στο τσάκι με προσοχή, με την ελπίδα του Άι Βασίλης θα ήταν σύντομα εκεί να τις γεμίσει με δώρα. Τα παιδιά είχαν εξαπλώσει τα κρεβάτια τους και βλέπανε ήδη όνειρα με ζαχαρωτά να χορεύουν. Εγώ και η μαμά είχαμε βάλει τις πιτσάμες μας και είχαμε μόλις ξαπλώσει για να ευχαριστηθούμε έναν υπέροχο χειμερινό ύπνο. When out on the lawn there arose such a clatter, I sprang from my bed to see what was the matter. Away to the window I flew like a flash, tore open the shutters and threw up the sash. The moon on the breast of the new fallen snow gave the lustre of midday to objects below. When what to my wondering eyes should appear but a miniature sleigh and 8 tiny reindeer. With a little old driver so lively and quick, I knew in a moment it must be Santa Claus. Ξαφνικά ένας κρότος ακούστηκε έξω το παράθυρό μου. Πετάχτηκα από το κρεβάτι μου και σαν αστραπή βρέθηκα στο παράθυρο. Άνοιξα τις κουρτίνες και τα παντζούρια και τι να δω. Ένα χιονισμένο τοπίο και ένα φεγγάρι στον ουρανό που φώτιζε τα πάντα λέει και τα μεσημέρι. Τότε μπροστά στα μάτια μου είδα ψηλά στον ουρανό ένα μικρό έλκυθρο με έναν ζωηρό και χαμογελαστό οδηγό και 8 ταράνδους να το τραβάνε. Τότε ήξερα στη στιγμή ότι αυτός πρέπει να ήταν ο Άι Βασίλης. More rapid than eagles his coursers they came, and he whistled and shouted and called them by name. Now Dasher, now Dancer, now Prancer and Vixen, on Comet, on Cupid, on Donder and Blitzen. To the top of the porch, to the top of the wall. Now, dash away, dash away, dash away all. As dry leaves that before the wild hurricane fly, when they meet with an obstacle, mount to the sky. So up to the housetop the coursers they flew, with a sleigh full of toys and Santa Claus too. Πιο γρήγορα και από τους αετούς, ο Άι Βασίλης με τους ταράνδους του φτάσανε κοντά στα σπίτια. Τότε τους φύριξε και τους φώναξε όλους με τα ονόματά τους. Τώρα Ντάσερ, τώρα Ντάνσερ, τώρα Πράνσερ και Βίξεν, πάμε Κόμετ, έλα Κιούπιτ, έλα Ντόντερ και Μπλίτζεν. Πάμε ψηλά στις σκεπές, ψηλά στις βεράντες, ψηλά στους τοίχους. Μπράβο. Τώρα πετάμε μακριά, μακριά, πετάμε όλοι μακριά. Όπως τα ξερά φύλλα που τα παίρνει ο άνεμος και τα πετάει ψηλά, έτσι λοιπόν και ο Άι Βασίλης με τους ταράνδους του πέταγε ψηλά από οροφή σπιτιού σε άλλη οροφή σπιτιού μαζί με ένα έλκυθρο γεμάτο παιχνίδια.
And then, in a twinkling, I heard on the roof the prancing and pawing of each little hoof. As I drew in my head and was staring around, down the chimney Santa Claus came with a bound. He was dressed all in fur from his head to his foot, and his clothes were all tarnished with ashes and soot. A bundle of toys he had flung on his back, and he looked like a peddler just opening his pack. Τότε ξαφνικά άκουσα από τη σκεπή του σπιτιού μας μικρά ποδαράκια να περπατάνε και ξαφνικά, όπως γύρισα το κεφάλι μου, είδα μέσα από την καμινάδα να έχει κατέβει ο Άι Βασίλης δεμένος με ένα σκοινί. Ήταν ντυμένος στη γούνα και στα κόκκινα από την κορυφή μέχρι τα νύχια, αλλά όλα του τα ρούχα είχαν μαυρίσει από τις στάχτες και τις σκόνη της καμινάδας. Είχε δεμένο γύρω του ένα σκοινί με πολλά παιχνίδια και όπως γύρισε την πλάτη του για να τα βγάλει και να τα αφήσει, έμοιαζε σαν από αυτούς τους πλανόδιους πολιτές που ανοίγουν την πραμάτια τους για να τη δείξουν. His eyes, how they twinkled, and his dimples, how merry. His cheeks were like roses, and his nose like a cherry. His droll little mouth was drawn up like a bow, and the bird on his chin was as white as the snow. The stump of a pipe he held tight in his teeth, and the smoke it encircled his head like a wreath. He had a broad face and a little round belly that shook when he laughed like a bowl full of jelly. He was chubby and plump, a right jolly old elf, and I laughed when I saw him in spite of myself. Τα μάτια του Άι Βασίλη πόσο ακτινοβολούσαν. Οι φακίδες στο πρόσωπό του ήταν τόσο όμορφες. Τα μάγουλά του κόκκινε σαν τα τριαντάφυλλα και η μύτη του σαν κερασάκι. Το μικρό του στόμα ήταν τραβηγμένο πάνω σε ένα τοξωτό χαμόγελο. Η γενιάδα του στο πηγούνι άσπρη σαν το χιόνι και ανάμεσα στα δόντια του κρατούσε μια ξύλινη πίπα και κάπνισε. Ο καπνός από την πίπα είχε πάει γύρω από το πρόσωπό του σαν να ήταν ένα στεφάνι από καπνό. Είχε ένα φαρδί πρόσωπο και μια μικρή στρογγυλή κυλίτσα που κάθε φορά που γελούσε κουνιόταν σαν ένα μπολ με ζελέ. Ήταν στρουμπουλούλης και παχουλούλης σαν ένα μικρό γέρικο ξωτικό. Και γέλαγα τόσο πολύ όταν τον είδα, χωρίς καν να σκέφτομαι τον εαυτό μου. A wink of his eye and a twist of his head soon led me to know I had nothing to dread. He spoke not a word, but went straight to his work, and filled all the stockings, then turned with a jerk, and laying his finger aside of his nose, and giving a nod, up the chimney he rose. Με ένα κλείσιμο του ματιού του και ένα γύρισμα του κεφαλιού του μου έδειξε να καταλάβω ότι δεν είχα τίποτα να φοβηθώ. Δεν μου είπε ούτε κουβέντα, αλλά πήγε κατευθείαν για δουλειά. Γέμισε όλες τις κάλτσες με δώρα και τότε ξαφνικά γύρισε, με κοίταξε, σήκωσε το ένα δάχτυλο του χεριού του στο πλάι της μύτης του και σαν να μου έκανε ένα δικό του χαιρετισμό, μου κούνησε το κεφάλι του και ανέβηκε γρήγορα στην καμινάδα. He sprang to his sleigh, to his steam gave a whistle, and away they all flew like the down of a thistle. But I heard him exclaim as he drove out of sight, "Ho, ho, ho! Merry Christmas to all, and to all a good night!" Με ένα πήδημα έφτασε στο έλκυθρό του και με ένα σφύριγμα έδωσε μήνυμα στην ομάδα του να ξεκινήσουν. Τότε το έλκυθρο με τον Άι Βασίλη και τους 8 ταράνδους πέταξαν ψηλά στον ουρανό, αθόρυβα όπως ένα πούπουλο. Αλλά όπως απομακρυνότανε, τον άκουσα να φωνάζει «Καλά Χριστούγεννα σε όλους και καλό βράδυ!» Well, children, we hope you enjoyed our story with Santa Claus. Now it's time for a good night's sleep. Until the next time we read you a story,
From Christina and Ria, Merry Christmas! Παιδιά, ευχόμαστε να σας άρεσε η ιστορία μας η σημερινή με τον Άι Βασίλη. Τώρα είναι η ώρα για να κοιμηθείτε. Μέχρι την επόμενη ιστορία μας από τη Χριστίνα και τη Ρία, καλά Χριστούγεννα!